Καλησπέρα παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο του Sky είναι Unbox. Σήμερα θα ανοίξουμε το DJI Mini 3 και θα δούμε τι περιέχει το κουτί και τα χαρακτηριστικά του. Ανοίγοντας τη συσκευασία, το πρώτο πράγμα που βλέπουμε είναι το ίδιο το drone. Ήταν προσεκτικά τυλιγμένο, αλλά εγώ την έβγαλα τη συσκευασία επειδή δεν μπορούσα να περιμένω. Κάτω από αυτό έχουμε το χειριστήριο DJI RC νούμερο 1, το οποίο συνδέεται με το κινητό μας. Επίσης έχουμε ένα καλώδιο φόρτισης του drone USB-C, κάποιες προπέλες, αν σπάσουν να τις που έχει ήδη, και ένα κατσαβιδάκι το οποίο θα μας βοηθήσει να τις αλλάξουμε. Διώχνουμε το κουτί, δεν έχουμε περισσότερο χώρο και φέρνουμε το drone μας. Το DJI Mini 3 ζυγίζει μόλις 249 γραμμάρια, το οποίο το κάνει πολύ εύκολο στη μεταφορά και απαλλάσσει από άδεια πτήση σε περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες. Το design του είναι αεροδυναμικό με μεγάλες προπέλες για πιο σταθερή πτήση και λιγότερο θόρυβο. Η κάμερα του υποστηρίζει gimbal 3 αξώνων για σταθερές λήψεις. Επιπλέον η κάμερα του έχει διάφραγμα f1.7 και καταγράφει βίντεο σε 4K έως και 30 fps και φωτογραφίες 12 MP σε RAW και JPEG ανάλυση. Το χειριστήριο DJI RC νούμερο 1 είναι ελαφρύ και πολύ εργονομικό. Για να το χρησιμοποιήσει, τοποθετείς το κινητό σου επάνω στη βάση, το συνδέεις με το καλώδιο και μέσω της εφαρμογής DJI Play βλέπεις την εικόνα από τον drone. Τα joystick βιδώνουν εύκολα και αποθηκεύονται στο κάτω μέρος του χειριστήριου. Το DJI Mini 3 διαθέτει λειτουργίες Quickshot, πανόραμα και επιστροφή στο σημείο απογείωσης. Θα το ήθελα να έχει και Active Track, αλλά δυστυχώς επειδή δεν έχει αισθητήρες δεν έχουν βάλει.